Μάθημα τρίτο. Αφού έχουμε κάνει τη διαδικασία από το πρόγραμμα Putty και από τον FileZilla μας και έχουμε ανεβάσει όλα τα αρχεία του WordPress στο server μας, το subdomain που έχουμε δει, πλέον έφτασε η φάση να ανοίξουμε το Explorer μας και να μπούμε στο domain που έχουμε κάνει. Βάζουμε database name, το όνομα της βάσης μας, username, το δικό μας username, πάντα underscroll με το όνομα της βάσης, τον κωδικό που έχουμε επιλέξει εμείς, στην προηγουμένη περίπτωση το μάθημά μας, και πατάμε submit. Βλέπουμε εδώ run the install. Για να εγκαταστηθεί το WordPress στη σελίδα μας, βάζουμε ένα όνομα του σαν τίτλο για την ιστοσελίδα μας, ένα κωδικό. Καλό είναι στον κωδικό σας να βάλετε κάποιο γράμμα, κεφαλαίο, κάποιον αριθμό για να γίνει πιο δυνατός. Το ζητάει 2 φορές τον κωδικό και μετά από τη συμπλήρωση αυτής της φόρμας είμαστε έτοιμοι για να μπούμε πλέον στο site μας και να κάνουμε δουλειά για να δούμε πραγματικά αποτελέσματα.